παράδοξα γεγονότα της αρχαίας Ελλάδας, που δεν αποδέχτηκε ποτέ η ιστορία. Πανάρχαιοι θρύλοι που διασώθηκαν για χιλιάδες χρόνια στόμα με στόμα, κρυμμένοι στα βάθη των αιώνων και γεγονότων, που η ιστορία αρνήθηκε να καταγράψει ως ιστορικά. Μπορεί η παγκόσμια επιστημονική κοινότητα να κοφεύει, αλλά δεν αργεί ο καιρός που οι ιστορικοί θα αναγκαστούν να δεχθούν την αρχαία υπερτεχνολογία του απότατου παρελθόντος. Πρώτο παράδοξο. Ο Άβαρης, επάνω σε χρυσό μαγικό βέλος, ταξίδευε από τόπο σε τόπο, θαυματοποιός, μάγος και γιατρός της αρχαιότητος, ιός του Στεφθού, ή το ιερέας του Απόλλωνος, ο οποίος τον είχε καταστήσει ικανό να κάνει θαύματα και να ταξιδεύει από τόπο σε τόπο, διασχίζοντας τον αέρα επάνω σε ένα χρυσό μαγικό βέλος, όπως μας αναφέρει ο Ηρόδοτος. Ο Άβαρης Ανιππέας έκανε ταξίδια στους αιθέρες. Μετά, από εντολή του Απόλλωνος, έκανε το γύρο της γης, χωρίς να λάβει καμία τροφή σε όλο το διάστημα της περιφοράς του, δηλαδή του γύρου της γης. Όταν ήρθε στην Ελλάδα, θεράπευσε ασθενείς, δίδαξε την ιατρική επιστήμη, καθάρισε συνειδήσεις, έσωσε ψυχές, κατέπληξε τον κόσμο με τα υπερφυσικά έργα του και τις προφητείες του. Σε αυτόν αναφέρεται ο Πλάτωνας στο έργο του Χαρμίδης. Ο Μένδης της Αιγύπτου στο έργο του φυσικά. Ο Ηρακλήδης, ο Ποντικός, από την Ηράκλεια του Πόντου και πολλοί άλλοι. Ο Ηρόδοτος στο 4ο βιβλίο του γράφει πολλές λεπτομέρειες για τη ζωή του Άβαρη. Στην αρχαιότητα κυκλοφορούσαν πολλά αποκρυφιστικά βιβλία, τα οποία αποδίδονται στον Άβαρη, όπως σκηνθικά, μυθεύματα και μία θεογονία σε πεζό λόγο. Δεύτερο παράδοξο. Η χρυσή και ασημένη αθάνατη πανίσχυρη μηχανική σκύλη του βασιλέα Αλκινόου. Οι θεοί ήταν ιδιαίτερα ευχαριστημένοι με τον βασιλιά Αλκίνο και μέσω της τέχνης του ηφαίστου του χάρισαν χρυσούς και ασημένιους, αθάνατους και πανίσχυρους μηχανικούς σκύλους για την προστασία του παλατιού του. Τρίτο παράδοξο. Οι χρηστές θεραπαίνιδες του ηφαίστου εις τον Όλυμπο για τους θεούς και τον ίδιο. Ο ύφαιστος, αν και τυπικά, ήταν παντρεμένος με την Αφροδίτη, αισθάνεται πολύ μοναξιά και αναγκάστηκε να φτιάξει μερικές χρυσές γυναίκες, θεραπαίνιδες, να τον βοηθήσουν στο εργαστήριο, να τον στηρίζουν για να περπατάει καλύτερα, αλλά και για να έχει κάποιον να μιλάει. Επίσης, είχε κατασκευάσει για τους θεούς κοπέλες σαν τα κρύα τα νερά, όμως ήταν από χρυσό και είχαν ένα πλεονέκτημα. Δεν μιλούσαν, αλλά ό,τι ήθελαν οι θεοί έκαμαν. Φέρε μου νέκταρ, έφερνε νέκταρ. Φέρε μου αμβροσία, έφερνε αμβροσία. Ό,τι τους ζητούσαν έκαναν. Δηλαδή, οι περέτριες του Ολύμπου, όπου δεν ήσαν άνθρωποι, χρυσές, δηλαδή άψυχα όντα, μήμπως ρομπότ, πράγμα που κατά τον Ισαάκ Ασίμοφ αποτελεί την πρώτη αναφορά σε ρομπότ. Άθρα και σκέψεις, Γεώργιος Εχέδωρος. Επίσης ο ύφαιστος είχε κατασκευάσει για τους θεούς κάτι σαν μικρά τραπεζάκια, που καθένα είχε αυτό που ήθελε ο κάθε θεός και τα οποία εκκινούνταν μόνα τους και τα ονόμαζαν αυτόματον. Τέταρτο παράδοξο. Οι βοηθοί του ηφαίστου είχαν κατασκευάσει αυτόματα και για τον εαυτό τους άνδρες από χρυσό ή μπρούτζο, άνδρες οι οποίοι ήσαν επιστήμονες, τεχνίτες και οι οποίοι βοηθούσαν τον ύφαιστο σε ό,τι τεχνούργημα ήθελε να κατασκευάσει. Πέμπτο παράδοξο. Ο Τάλος,
κατασκευή του Ηφαίστου. Ο τάλος ήταν κατασκεύασμα του Ηφαίστου, ο οποίος ήταν ένα πανύψηλος πολεμιστής χάλκινο, δώρο στο βασιλιά της Κρήτης Μίνωα. Ο τάλος έκανε το γύρο της Κρήτης 3 φορές το 24ωρο. Όποιον έβλεπε να πλησιάζει και ήταν επικίνδυνος, του έριχνε βράχια και βούλιαζε το καράβι. Λέγεται ο Ήφαιστος, θέλοντας να τιμήσει το τάλο για τον άδικο χαμό, είχε σπρωχθεί από τον Δέδαλο κατά λάθος από την Ακρόπολη. Ο Δέδαλος. Ο τάλος φαίνεται πως ήταν ένας από τους καλύτερους αρχιτέκτονες της εποχής, διότι σε αυτόν αποδίδεται το κτίσιμο των ναών της Αθηνάς και του Ποσειδώνος. Ο ναός της Αθηνάς χτίστηκε στον βράχο της Ακροπόλεως, όπου σε αυτόν μάλλον είχε τοποθετηθεί για πρώτη φορά τον ξύλινο άγαλμα της προστάτηδας της θεάς της πόλεως. Ήταν ένας πάρα πολύ όμορφος ναός και λέγεται πως αυτή η μεγάλη επιτυχία είναι που του παρακίνησε τη ζηλοφθονία του Δέδαλου προς τον τάλο και τον γκρέμισε κατά λάθος από την Ακρόπολη, με αποτέλεσμα τον θάνατο του μεγάλου αρχιτέκτονα. Η ιστορία αναφέρει πως ο Άριος Πάγος, που ανέλαβε την υπόθεση της εκδικάσεως του θανάτου του τάλου, καταδίκασε τον Δέδαλο, αφού και σαφώς δεν δέχτηκε τη δικαιολογία της κατά λάθου ρήψεως του αρχιτέκτονος από τον βράχο της Ακροπόλεως. Δια την αποφυγή τιμωρίας ο Δέδαλος έφυγε από την Αθήνα και ως φυγάς πηγαίνει στην Κρήτη. Εδώ αρχίζει η σχέση του με τον Μίνωα. Άλλοι λέγουν ότι δεν έχει ουδέμια σχέση ο τάλος του Δέδαλου με τον τάλο του Ηφαίστου. Έκτο παράδοξο. Μεταλλικά υπτάμενα άρματα. Ο Όμηρος εξάλλου στα έπι του περιγράφει τις αστραπιές μετακινήσεις των Ολυμπίων θεών στον αιθέρα με μεταλλικά άρματα. Μας δίνει με τον τρόπο αυτόν την υπόνοια μιας θεϊκής τεχνολογίας, πολύ ανώτερης του ανθρώπου της εποχής εκείνης. Αναφέρει ο Όμηρος στην Ηλιάδα πως η Ήρα πέταξε από τον Όλυμπο πάνω στα πιέρια όρη, την Ημανθία, τα βουνά της Θράκης, χωρίς να πατάνε οι φτέρνες της στις κορφές των βουνών, και από τον Άθο κατηφόρησε και κατέβηκε στη Λίμνο. Η Ήρη δε αήξασα λίμπεν Ίο Ολυμπίο 225, πιερή δε επιβάσα και η Μαθήν Ερατίνη 226. Σε αυτόν έφη πολλών θρικών, όρεα νυφόεντα 227. Ακρότατας κορυφάς, ουδέ χθόνα μάρπτε ποδεήν 228. Εξ αθώο δε επιπόντων ευήσε το κειμένοντα 229. Λίμνον δε εισαφήκανεν πόλην θηείο θόαντος 230. Ομήρου Ηλιάς ραψοδία ξύ και στίχη 225-230. Όταν έκτισε την Κωνσταντινούπολη ο Μέγα Κωνσταντίνος, έφερε σε αυτήν το άρμα του Διός που το οδηγούσαν, πύρινα άλογα, Διός άρμα εν τετράσιν ύπης πυρήνης, υπτάμενον παραδύο στυλών, εκ παλαιών χρόνων υπάρχων. Συγγραφής Κωνσταντινούπολης, Λειψία 1901, Ανατολικά 1975, σελίδα 41-42. Άθρα και σκέψεις Γεώργιος Εχέδωρος. Έβδομο παράδοξο. Στυμφαλίδες όρνηθες. Αυτές ήσαν στη λίμνη Στυμφαλίας, πήγε ο Ηρακλής να τις εξοντώσει. Οι στυμφαλίδες όρνηθες, ή το πουλιά όμως, ή το μεταλλικά, και από τα νύχια τους εκτόξευαν νύχια
και χτυπούσαν τον αντίπαλό τους. Σιδερένιο πουλί. 8ο παράδοξο. Η μεταφορά του Οδυσσέως στην πατρίδα του με τον πλοίο των Φεάκων. Ο Αλκίνος, ζητώντας από τον Οδυσσέα πληροφορίες για τη χώρα του και το λαό του, του λέγει: «Πες μου την χώρα σου και τον λαό σου και την πόλη, για να ετοιμαστούν προς την κατεύθυνση αυτή τα πλοία και να σε πάνε. Γιατί δεν υπάρχουν κυβερνήτες σε αυτά, ούτε πηδάλια που έχουν τα άλλα καράβια, διότι αυτά αναγνωρίζουν τις διαθέσεις και τις σκέψεις των ανθρώπων και γνωρίζουν τις πατρίδες όλων και τους εφόρους αγρούς και σαν πουλιά διαβαίνουν τις θαλάσσιες αποστάσεις, σκεπασμένα με σκοτάδι και συννεφιά, και ποτέ δεν υπάρχει φόβος να πάθουν καμία βλάβη ή να αφανιστούν». Και φυσικά ο διάλογος σε ερμηνεία, όχι μετάφραση, δια την καλύτερη κατανόηση, μεταξύ του Οδυσσέας και του Αλκίνου είναι ενδιαφέρον, διότι αναφέρονται τα ακόλουθα. Όταν έφτασε η ώρα της αναχωρήσεως από το νησί τους, οι Φεάκες του λέγουν: «Έλα εδώ ξένε, πες μας που μένεις, τη χώρα σου και την πόλη σου». «Να το πούμε στο πλοίο να σε πάει». Απαντά ο Οδυσσέας: «Θα το πω εγώ στο καπετάνιο». «Α, τα δικά μας πλοία του απατούν οι Φεάκες. Δεν έχουν ούτε καπετάνιους, ούτε ναύτες, ούτε κατάρτια, ούτε πανιά, ούτε τιμόνια». Απαντά ο Οδυσσέας: «Μα τι είδους πλοία είναι αυτά?» «Πες εσύ και μη σε νοιάζει που πας. Να το βάλει το πλοίο στο μυαλό του, υπολογιστής, και θα σε πάει». Το βάζει στο μυαλό του και αφού προγραμματιστεί εκείνο σε πάει. Και πώς σε πάει, αφού δεν έχει καπετάνιο, ναύτες, κατάρτια, πανιά και τιμόνια? Σε πάει με ασφάλεια, χωρίς να σε βλέπει κανείς, πεντώντας τον ουρανό ή ταξιδεύοντας κάτω από το κύμα μέσα σε νεφέλη. Το πλοίο καταλαβαίνει τη διάθεσή σου και θα περάσεις καλά στο δρόμο. Ομήρου Οδύσσια, κεφάλαιο Θ, στίχη 555-565. Είπε δι μίγα Ιάν, τε τι δήμον, τε πόλην τε, 555. Όφραση τη πέμπτωση, τι της κόμενη φρέση νύες, 556. Ου γαρφεΐκεση κυβερνητήρες έασιν, 557. Ουδέ τι πηδάλη έστι, τα άλλενίες έχουσιν, 558. Αλλά αυτέ ίσα συνοήματα και φρένας ανδρών, 559. Και πάντων ίσα συμπόλιας και πίωνας αγρού, 560. Ανθρώπων και λάιτημα τάχισθε, άλλος εκπεραιώσιν, 561. Οι έρη και νυφέλη και καλυμμένε, ουδέ ποτέ σφίν, 562. Ούτε τη ποιμανθήνε επιδέους, ούτε απολέστε, 563. Αλλά το Δεος πότε πατρός, εγώ νη πόντος άκουσα, 564. Διακρίνεται σαφέστατα στα λόγια του Αλκινόου ότι τα πλοία των Φεάκων δεν είχαν καμία σχέση ούτε από άποψης μορφής, ούτε από άποψη λειτουργίας με τα συνηθισμένα αρχαία πλοία. Ένα το παράδοξο. Ναυμαχία της Σαλαμίνος. Αρχηγός του ελληνικού στόλου Ευρυβιάδης, Σπαρτιάτης. Εκείνος όμως που ήξερε τη πολεμική τέχνη στη θάλασσα καλά ήταν ο Θεμιστοκλής, ο οποίος είχε πάρει και το χρησμό ότι η Αθήνα θα σωθεί από τα ξύλινα τείχη. Μερικοί, τότε που είχαν έρθει οι Πέρσες, είχε γίνει η μάχη των Θερμοπυλών και μετά την προδοσία του εφιάλτου προχώρησαν προς την Αθήνα. Εν συντομία, όταν οι Πέρσες βάδιζαν προς την Αθήνα, μαζεύτηκαν οι πολιτικοί και από την άλλη στρατιωτικοί και λένε οι πολιτικοί: να τα βρούμε με τους Πέρσες, γιατί οι Πέρσες έρχονται να μας κάνουν χρυσούς από πάνω μέχρι κάτω. Και απαντούν οι πατριώτες, οι Αθηναίοι: δεν υπάρχει χρυσός πάνω στη γη,
ούτε χρυσός κάτω από τη γη που να μας κάνει να προδώσουμε την πατρίδα μας. Τότε παίρνουν τα κεφάλια των πολιτικών και